Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Μιχάλη μου, ακόμα είναι περίοδος νηστείων. Είναι η Σαρακοστή. Έδωσε τις Σαρακοστές εκεί, Μιχάλη. Ωραία. Δείχνω πως τις φτιάχνω με τα εγγονάκια της ξάδερφης της Μαρίας. Θέλουμε κάτι νηστίσιμο, γλυκό, εκτός το φαγητό, για να νιώθουμε ωραία. Και να περνούμε ωραία τους τις ημέρες της νηστείας. Και να κερνούμε και στους φίλους μας. Ο Μιχάλης ιδίως το λατρεύει το γλυκό. Ναι. Είναι κέικ ιντοκάριδο, καρύδας. Πολλά ωραίο. Ευγευστό μυρωδάτο. Καφράτο, ωραιότατο. Ωραιότατο, πραγματικά υπέροχο. Φτιάξτε το και δεν θα το μετανιώσετε. Να το κάνουν τακτικά, όχι μόνο τις νηστείες. Είναι γεμάτο αρώματα και γεύσεις. Είναι εξαιρετικό. Παρόλο που είναι νηστίσιμο, Μιχάλη μου. Είναι φανταστικό, φίλες και φίλοι. Εμένα μου αρέσει και ιδιαίτερα η καρύδα, οπότε ένας λόγος παραπάνω που απόλαυσα και απολαμβάνω αυτόν το γλυκό. Ιντοκάριδο. Μην τα βλέπετε που είναι πολλά σκεύη. Τα έχω βάλει τώρα για να σας τα δείξω αναλυτικά. Αλλά όταν το κάνω μόνοι μου, φίλες μου, θα χρησιμοποιήσω έναν ογκομετρικό για τα υγρά, ένα για τα στερεά και ένα-δυο λεκανίτσες για το αλεύρι μου και κάτι άλλο που να χρειαστώ. Ωραία. Έτσι δεν έχω πολλά στη λεκάνη μου να πλύνω. Οπότε τώρα τα υλικά μας Τα είναι... υλικά μας είναι. Εδώ έχω 480 γραμμάρια αλεύρι ζαχαροπλαστικής που φουσκώνει μόνον του. Αλλά έχω προσθέσει και 3 κουταλιές baking powder, εδώ, Κουταλιές ή κουταλάκια. κουταλάκια, έχω προσθέσει και 3 κουταλάκια. Ευτυχώς που έχουμε και τον Μιχάλη, φίλες μου. Σημαντικό τούτο. Σημαντικό. Δηλαδή έχουμε 480 γραμμάρια αλεύρι ζαχαροπλαστικής, 4 ποτήρια. Όσες φίλες δεν θα ζυγίσουν, είναι τούτα τα ποτήρια. Άλλον τα φλιτζάνια, φίλες μου, άλλον τα ποτήρια. Αυτό η χωρητικότητα. Είναι το συνηθισμένο Νεροπότηρο του 200 ml. ναι. Η χωρητικότητα του φλιτζανιού είναι πιο μεγάλη. 250 ml. Ναι, διαφορετικό. Επομένως έχουμε 4 ποτήρια αλεύρι ζαχαροπλαστικής, το οποίο έχω κοσκινήσει μαζί με 3 κουταλάκια baking powder, 24 γραμμάρια. Κάθε κουταλάκι είναι 8 γραμμάρια, περίπου 24 γραμμάρια εδώ το baking powder. Έχω και 2 βανίλιες εδώ, αφού τις έχουμε να τις πούμε, 2 φακελάκια βανίλιας, είναι κάθε φακελάκι βανίλιας, είναι 5 γραμμάρια. Έχω την καρύδα, είναι 2 ποτήρια, το ιντοκάριδο τούτο το τριμμένο, είναι 90 γραμμάρια. Τα υγρά, όπως με σειρά θα τα πω, έναν ποτήρι πορέλαιον 200 ml, μισό ποτήρι νερό 100 ml, μισό ποτήρι φρεσκοστημένων χυμών πορτοκαλιού 100 ml, μισό ποτήρι ανθόνερων 100 ml, μισό ποτήρι κονιάκ 100 ml και μισό ποτήρι αναψυκτικό πορτοκαλιού αεριούχα 100 ml. Βασικά τούτα όλα τα υγρά μου είναι μισό ποτήρι, 100 ml, μόνο το σπορέλαιο που είναι ένα ποτήρι 200 ml. Θα χρησιμοποιήσω ενσάνς πορτοκαλιού, μερικές σταγόνες για να δώσω άρωμα. Τη ζαχαρίτσα θα βάλω έναν ποτήρι 200 γραμμάρια. Η συνταγή μου ήταν για 1,5, εφάνηκε μου κάπως γλυκιά και έτσι να το περιορίσω, επειδή να βάλω και το σιωροπάκι από πάνω. Εμείωσα το στο ένα ποτήρι. Στα 200 γραμμάρια. Έχω τούτο το ωραίο ξύσμα πορτοκαλιού, μια κουταλιά, αλλά τούτα γύρω, Μιχάλη μου, τα πιο ανοιχτό χρώμα, είναι ξύσμα περγαμό που κάνω το γλυκό, δείχνω πως το αφήνω να το αποξεράνω και θα το χρησιμοποιώ πάρα πολλά στα γλυκά μου. Διά ιδιαίτερο άρωμα, μυρίζει ανθό. Ναι, μυρίζει ανθούς κιτρομιλιάς. Και οι αμυγδαλόκουνες ή χοντρό αλεσμένες, έχω 4 από πάνω, είναι 60 γραμμάρια, 4 κουταλιές. Έτσι έχει σημασία τούτο πόσο είναι να ρίψεις τα από πάνω, όπως θέλεις. Επίσης, πώς να το τελειώσω, να του ρίξω με το πινέλο βέβαια. Εδώ είναι σιρόπι από τα γλυκά μου. Σπεριδοειδών τα άσπρα. Δεν πετώ το σιρόπι γιατί χρησιμοποιώ το και στα κέικ μου αλλά και σε κρέμες μου.
Εδώ είναι 5 κουταλιές, είναι 50 ml. Αν δεν έχετε σιρόπι, να πιάσετε λίγο μέλι και να το διαλύσετε με λίγο νεράκι. Για να κολλήσει πάνω. Το ινδοκάριδο, το τριμμένο τούτο, έβαλα και εδώ με 4 κουταλιές, περίπου 16 γραμμάρια. Τούτο είναι πάνω κάτω όσο θέλουμε, Μιχάλη. Μάλιστα. Η βασική συνταγή είναι τούτο το μείγμα. Ωραία. Προχωρούμε με την εκτέλεση. Προχωρούμε. Βάλουμε την ποτιά μας. Φίλες μου, είναι και η φόρμα η παραδοσιακή, εν της μάμας μου. Έχω και άλλες φόρμες, αλλά δεν ξέρω ότι είμαι συνδεδεμένη μαζί της. Είναι πολλά κέικ που έχουμε κάνει με τη μάμα μου και έτσι να την χρησιμοποιήσω τούτη σήμερα. Η διάμετρος της. 26 γραμμάρια. 26 ml. Συγχύστηκα σήμερα τα ml, λέω τα γραμμάρια. 26 εκατοστά. Σαντιμέτ. Θέλουμε το σπρέι μας ή αν δεν έχουμε σπρέι. Λαδιού. Αν δεν έχουμε σπρέι, βρέχουμε ένα χαρτί κουζίνας και λαδώνουμε το παντού και θα το αλευρώσουμε επίσης. Πάμε. Ώρα καλή και ώρα χρυσή, αρχίζουμε. Πρώτα το ελαιολάδο. Το σπορέλαιο. Το σπορέλαιο. Είδες. Πάει το σπορέλαιο, το ένα ποτήρι μας. Η ζαχαρίτσα μας και τούτη ένα ποτήρι. Το οξύσμα πορτοκαλιού μαζί με το αποξηραμένο τριμμένο μπεργαμόντο. Οι βανίλιες μας. Φίλες και φίλοι μου, έχω πολλά καλό βοηθό. Πολλά καλό. Δεν με αφήνει να ξεχάσω τίποτα. Είναι πολλά τα υλικά. Είναι πολλά τα υλικά, αλλά είναι εύκολο. Να έχετε γραμμένη τη συνταγή, τα υλικά γραμμένα. Ένα δυο σταγονίτσες. Εκχύλισμα από φρούτα πορτοκαλιού. Παρόλο που βάλαμε και... Εντάξει. Είναι ανάποδα, δεν ξέρουμε μόνο και... Πρέπει να χτυπηθούν 5-6 λεπτά. Να ενωθούν τα υλικά. Δεν θα πάσει όλα τα υγρά. Είναι εύκολο. Με θερμοκρασία. Όχι, χαμηλώνουμε ταχύτητα. Πάμε καλά. Πάμε καλά. Χαμηλώνουμε ταχύτητα και λάθος. Δεν πίνασε. Όχι, δεν πίνασα. Απλώς δεν ξέρω, συγχύστηκα. Χαμηλώνουμε ταχύτητα για να ρίξουμε τα υγρά. Να αρχίσουμε με το πορτοκάλι μας. Πάει. Πάει ο κοινός πορτοκαλιού. Πάει το αναψυκτικό πορτοκαλιού. Μισά ποτήρια. Πάει το νεράκι μας. Άλλο μισό ποτηράκι. Πάει το κονιάκ. Να το μεθύσουμε. Πάμε. Και το αστρολερό μας. Αρκετά υγρά. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει από το χώρο εργασίας. Να μένουμε άλλο με λίγο τα λιβάκι μας. Θα το βάλω όλο. Δεν θα το βάλεις όλο με το είπες. Όχι. Τώρα. Προτιμώ λίγο να βάλω το ινδοκάριδο να ανακατευτεί και μετά θα προσθέσω και το υπόλοιπο αλεύρι. Άφηκα περίπου ένα ποτήρι και παραπάνω και να αρχίσω με το ινδοκάριδο μου λίγο. Να το βάζω μέσα. Αργή ταχύτητα, όχι θερμοκρασία όπως έχω πει προηγουμένως. Ωραία του τη λεκανίτσα γιατί έχει μυτή, του τη φραουλίτσα. Τούτη πιαδέλα έχω το γάμο μου εδώ. Έφερα μου ότι ήταν οι εποχές που φέρναν και δώρα, Μιχάλη. Ήταν μόνο λεφτά. Πήγε λοιπόν. Και εδώ είναι το κάριδο. Τα 2 ποτήρια το κάριδο τα 90 γραμμάρια. Ναι. Τι θα κάνεις τώρα? Το σταματήσω. Και το υπόλοιπο θα μπει στο χέρι, φίλες μου, για να ξέρω τι κάνω. Για να έχεις καλύτερη αίσθηση. Ακριβώς. Και κάναμε τη δουλειά μας μέχρι δαμέ. Να κατέβεις με τη σπάτουλα. Μπορεί να μην το πάρει όλο,
Εσύ ξέρεις. Θα το βάλω. Θέλω να μου δείξεις τη ρευστότητα του έτσι για να καταλάβουν και... Έτσι θα μπει όλο. Έχει εδώ ήταν. Ναι. Έτσι θα μπει το υπόλοιπο. Θα βάλεις άλλο. Έμεινε καμιά κουταλιά. Όχι, είναι παραπάνω από μένα, να το ζυγίσουμε όμως. Εγώ έβαλα 4 ποτήρια για να είμαι μέσα, να έχω να αλευρώσω και τη φόρμα μου. Τελικά όμως επήρε 3,5 ποτήρια. Αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Ναι. Δηλαδή γύρω στα 430 γραμμάρια. 430 γραμμάρια. Εγώ έβαλα 480, αλλά έμεινα μου τα 50. Να έχετε λίγο παραπάνω, πάντα. Να δείτε ένα ρευστό να τρέχει μες στη φόρμα σας και να κάνουμε ζύμη ψωμιού, να γίνει ζύμη κέικ. Εν τω μεταξύ, Μιχάλη, μπορεί να σου φύγει λίγο παραπάνω νεράκι, λίγο χυμός, λίγο τούτο. Κάποιον που τα υγρά. Άρα πρέπει να είναι έτσι ρευστό για να πάει στη φόρμα. Ναι. Τώρα. Θα να δώσεις τη φόρμα σου. Παγώνει παντού. Ο φούρνος. Έλα. Το άψουμε να είναι έτοιμος. Σε 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Λοιπόν, ο φούρνος μας. Αλευρώνω το... θα αλευρώσεις τη φόρμα μου, να πιάσει παντού. Βάλε λίγο αλεύρι και το περιστρέφεις στη φόρμα να κολλήσει παστοράτι του. Ναι, αλλά θέλω και στο κεντρικό να πιάσει για να μην μου κολλήσει. Εύκολο. Παρόλο που βλέπεις τόσα υλικά, πάει λοιπόν στη φόρμα το ρευστό μας αυτό μείγμα. Και να μην τα πάρει όλα τα αμύγδαλα, έχουμε αμύγδαλα και να πω να μας μείνουν, θα τα φυλάξουμε για άλλη φορά. Είναι ωραία όμως να έχει το αμύγδαλάκι. Βάλε. Ναι, διότι να κρατήσει, είναι μόνο να αρέσκει μας, στέκει και το ιντοκάριδο. Ξέρεις, γίνεται ανώμαλη η επιφάνεια και... συγκρατείται μέσα το ιντοκάριδο. Ναι, εκείνο μπορεί να βάλω από πάνω. Να κολλήσει και πάνω στο σιροπάκι. Φούρνος μας είναι έτοιμος, έβαλαμε αρκετά, έκαναμε και το χατήρι του Μιχάλη, αλεσμένα, κάτσε παντού, πάμε, φούρνισμα. Έτοιμος ο φούρνος. Έτοιμος. Πάμε. Στη βάση του φούρνου λοιπόν. Ο φούρνος μου ακόμα, φίλες, μυρίζει από τα κουλουράκια τα νηστίσιμα, ειλικρινά τώρα άνοιξα το. Σου μύρισε τα προηγούμενα τα νηστίσιμα που έχω κάνει με το πορτοκάλι. Σχεδόν στα 50 λεπτά, 49 κατά την ακρίβεια. Θα το χαμηλώσω στους 150. 150 λοιπόν. Συνήθως παίρνει μία ώρα ψήσιμο. Μπορεί να βάλει λίγο παραπάνω. Μετά από μία ώρα ακριβώς, για να δούμε, φαίνεται ωραιότατο. Μπαίνει και το ξυλάκι, βγαίνει στεχνό. Να χαρά. Άρα έχει ψηθεί. Σβήνουμε το φούρνο. Βάζουμε το. Είναι ωραίο να. Δεις στο φούρνο. Που γίνεται ψήλωσε, είδες τον πόσο ήταν και πόσο έγινε. Αφού σου είπα. Δεν είναι το ωραίο που γίνεται. Μια χαρά και όμορφο. Τι ωραίο που γίνεται. Όμορφο, έχει φουσκώσει. Θα είναι απόλαυση φίλοι και φίλες. Να το βγάλουμε στην πιατέλα. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν γραφτήκατε ήδη. Δώστε ένα like στο βίντεο για να το έχετε, να το ξαναδείτε όταν θα το φτιάξετε και να είστε καλά. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Και μην ξεχνάτε ότι στα short βίντεο μας με κλικ στο βελάκι ανοίγει το πλήρες βίντεο. Ωραία, θα το σουρκώσουμε τώρα. Όχι, ακόμα λίγο. Θα αφήσουμε να κρυώσει λίγο δηλαδή. Εγώ να το βγάλω από τη φόρμα και μετά. Ωραία, άρα θα το περιμένουμε να κρυώσει για να μπορέσει να βγει από τη φόρμα και θα δούμε τι μέλι γενέστε. Λίγο σιροπάκι και λίγη τριμμένη καρύδα από πάνω. Και τέλειωσε. Απλό, δεν θέλετε με σιρόπια να κάνετε άλλα, είναι εύκολο, πανεύκολο, ωραίο, μυρωδάτο, μύριζει παντού. Παναγία μου, ένα σωρό αρώματα, νηστίσιμο και μεθυσμένο. Θρεπτικότατο, ναι, μεθυσμένο κυρίως. Με το κονιάκι. Και εμείς είμαστε λίγο μεθυσμένοι τώρα. Ναι, πιάμε τις μπυρίτσες μας. Ωραία. Το σοροπάκι είναι να το βάλω για να κολλήσει πάνω. Ναι, μια χαρά. Το ιντοκάρι. Πάρα πολύ ωραίο φίλοι και φίλες. Η Ελίζα το έβγαλε από τη φόρμα μόνη της και τώρα... Πανεύκολα που βγήκε από τη φόρμα. Αφού κρύωσε φυσικά. Όχι και πολλά, είναι χλιαρούι. Αφήνουμε το κανένα 20 λεπτό. Και όπως είναι τώρα έτσι λίγο χλιαρό, αν θέλουμε το κάνουμε και τούτο. Αν με θέλουμε, έβαζουμε τίποτα. Εγώ όμως θέλω να του βάλω λίγο σιρόπι που περίσσεψε από γλυκόν του κουταλιού εσπεριδοειδή. Ναι,
Τώρα είναι κυτρομήλο, ραντζάκι. Να το αλείψουμε. Για να κολλήσει καλύτερα πάνω και το τριμμένο Ινδοκάριδο. Εντάξει, αυτό ήταν μόνο, τώρα, δηλαδή καμιά κουταλιά μόνο. Καμιά κουταλιά και τώρα θα το πασπαλίσουμε με το Ινδοκάριδο μας. Που μου αρέσει πάρα πολύ. Για να φαίνεται ότι είναι και κέικ Ινδοκάριδου. Χιονισμένο. Είναι καιρός του χιονιού τώρα, αλλά... Έχω και φωτογραφίες από προηγούμενη φορά που το χιόνισες. Τούτο είναι το νηστίσιμο. Άρα οι φωτογραφίες εκείνες είναι διαφορετικό. Ναι, εκείνο δεν είναι νηστίσιμο, έχει αυγά μέσα. Τούτον είναι το νηστίσιμο. Έχω κάνει το χαλβάν το νηστίσιμο, το σοκολατένιο των τελευταίων καιρών. Έχω κάνει τα πορτοκαλένια, τα μπισκότα, τα νηστίσιμα. Και τώρα έκανα και αυτόν το κέικ καρύδας νηστίσιμο. Το κέικ καρύδας το νηστίσιμο. Θα του βάλεις και στο γυρό. Ομορφιά φίλες μου. Άρα μας ενδιαφέρει και η εμφάνιση. Βέβαια, διότι πρώτα από το μάτι μου αρχίζει η όρεξη. Μάλιστα. Εγώ έτσι πιστεύω. Συμφωνούμε. Πολύ όμορφο φίλοι και φίλες. Ώρα να το απολαύσουμε, να το γευτούμε και το καφεδάκι. Βέβαια. Άντε φίλες μου, ώρα καλή και ώρα χρυσή. Πάμε. Πάντως ένα φράτονα. Ναι, που το κόψιμο είναι πολλά ωραίο. Κόβεται πολύ ωραία, παρόλο που είναι χλιαρό ακόμη. Ελπίζω να το βγάλω ωραία. Φαίνεται πολλά το κέικ σου. Απίθανο. Πραγματικά φράτο, δεν είναι γλυκό. Νιώθω το Ινδοκάριδο μέσα. Τόσο όσο. Πάρα πολύ ωραίο. Δώστε like στο βίντεο φίλοι και φίλες. Και κάνετε τούτον το υπέροχο νηστίσιμο γλυκάκι που δεν υστερεί τίποτα από το κανονικό κέικ Ινδοκάριδου. Ειλικρινά δε τι ωραίο, τι αφράτο φαίνεται. Βρέστε τα υλικά και φτιάξτε το όπως μας δείχνει η Ελίζα. Σίγουρη επιτυχία. Μια ακόμα συνταγή από μένα, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, για σας όλους και για την οικογένεια μου. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Και τα μπισκότα τα νηστίσιμα φίλες μου, όσοι τα εκάμασαν από τα σχόλια που γράφουσαν, ενθουσιαστήκασαν. Και συνεχίζομαι. Πάρα πολύ ωραίο φίλοι και φίλες, πάρα πολύ ωραίο. Άρεσε σου, α? Έτσι που μείωσες και τη ζάχαρη στο ένα ποτήρι. Καλύτερο. Ναι. Αφράτων, ωραίων και όχι πολύ γλυκών. Άντε φίλες μου, πάω να απολαύσω και εγώ το καφεδάκι μου παρέα με τον Μιχάλη. Καλή συνέχεια, να είστε καλά. Και like. Και like λέει ο Μιχάλης. Εγγραφή. Το κέικ μας σήμερα είναι το κάτι άλλο. Τη γλύκα του. Πολύ ελαφριά γλυκό, πολύ ελαφριά. Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο, σύντομα. Με υγεία. Θεού θέλοντος.